μετά από ένα εκπληκτικό παιχνίδι, η Μπαρτσελόνα κατάφερε να κάμψει την αντίσταση της Αρμάνη που πάλεψε μέχρι και το τέλος για να πάρει το διπλό και να επικρατήσει τελικά με 84-80. Κορυφαίος της αναμέτρησης ο Μάλκομ Ντιλέινι, ο οποίος τελείωσε με 26 πόντους, αλλά στο τέλος ήταν αυτός που καθόρισε τον τελικό νικητή. Βρισκόμαστε προς τα τέλη της πρώτης περίοδου. Ο Νέντοβιτς θα ευστοχίσει στο δεύτερο τρίποντο της Αρμάνη. Στο ξεκίνημα είχε πετύχει ένα οσκόλα. Μετά σήγησαν τα πολυβόλα της ιταλικής ομάδας. Εδώ ο ρόλ με αυτή την όμορφη κίνηση θα μειώσει σε 23-17. Η Μπαρτσελόνα έχασε τον Ερτέλ και πάλι, ο οποίος αυτή τη φάση γύρισε και μάλιστα αρκετά το αριστερό του πόδι, τον αστράγαλό του. Έφυγε κατευθείαν για τα αποδυτήρια, δεν επέστρεψε. Με αποτέλεσμα ο Ντιλέινι να βρεθεί ακόμα περισσότερο στο παρκέ από ότι τον προόριζε ο Πέσιτς. Και τελικά αυτό να εξελιχθεί σε ευλογία για την ισπανική ομάδα. Ταρτζεύσκι ήταν από τους κορυφαίους της Αρμάνη. Εδώ μετά την πάσα του Ροντρίγκες θα καρφώσει στο ισπανικό καλάθι. Ο Ροντρίγκες θα δοκιμάσει και ένα σου τριών πόντων. Η Αρμάνη πλέον έχει περάσει μπροστά, προηγήθηκε μέχρι και με 12, 31-43. Συντηρείται στο προβάδισμα. Εδώ ένα καλάθι από τον Κρόφορντ. Ο Ντιλέινι θα δώσει λύσεις για την Μπαρτσελόνα, η οποία θα πάει στα αποδυτήρια προηγούμενη με 9, 36-45 ήταν το σκορ του πρώτου ημιχρόνου. Μπήκε πολύ καλύτερα στην τρίτη περίοδο η ισπανική ομάδα. Ο Ντιλέινι έκανε πράγματα και θαύματα. Εκτελούσε μετά το screen, ό,τι προσπάθεια και αν έκανε, κατέληγε στο καλάθι των Ιταλών. Εδώ θα σκοράρει ο Μίροτιτς. Ο Σκόλα ξεχασμένος θα βρει ένα εύστοχο σου τριών πόντων. Θα μειώσει τη διαφορά στον πόντο για την Αρμάνη. Το παιχνίδι πηγαίνει στο φινάλε του, 72-71 ήταν. Ο Ντιλέινι θα το κάνει 75-71. Η Αρμάνη και πάλι θα αντιδράσει. Πάσα του Νέντοβιτς, κάρφωμα από τον Ταρτζεύσκι. Η διαφορά στο καλάθι. Ο Μίροτιτς άφησε στον Κλαβέρ. Ο Ντέιβις άφησε στον Κούριτς. Αυτός έχασε την μπάλα μέσα από τα χέρια του και ο Νέντοβιτς με κάρφωμα θα φέρει τη διαφορά ξανά στον πόντο. 76-75, 2 λεπτά και 10 δευτερόλεπτα πριν τελειώσει η αναμέτρηση. Εδώ η Μπαρσελόνα θα κάνει το λάθος. Ο Ταρτζεύσκι θα σώσει την κακή πάσα του Μίτσοφ και θα δώσει προβάδισμα στην Αρμάνη, 76-77. Ντιλέινι για τρεις. Φέρνει ξανά τους Ισπανούς στη θέση του οδηγού, 79-77. Εδώ ο Ντιλέινι και πάλι θα δημιουργήσει τη φάση για να τελειώσει με λέει από Κούριτς. 83-78 με την βολή του Κούριτς θα διαμορφωθεί το τελικό, 84-80.